Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Το σημερινό μας θέμα είναι οι σταδιακές διπλωματικές ενέργειες για τη δημιουργία του νεοελληνικού κράτους. Αυτές οι ενέργειες έμειναν στην ιστορία ως τα πρωτόκολλα του Λονδίνου, δηλαδή μια σειρά συμφωνιών μεταξύ των εκπροσώπων των μεγάλων δυνάμεων, με τις οποίες κάθε φορά αποφασιζόταν και ένα νέο μέτρο για την πολυπόθητη ανεξαρτησία των Ελλήνων από την Οθωμανική κυριαρχία. Πολύ συνοπτικά, η εξέλιξη της Επανάστασης από το 1821 είχε ως εξής. Το 1821 ο Αλέξανδρος Υψηλάντης κηρύττει την Επανάσταση στη Μορδοβλαχία. Βασικός του στόχος ήταν η Κωνσταντινούπολη. Λίγες εβδομάδες αργότερα ξέσπασε επανάσταση και στην Πελοπόννησο, η οποία αρχικά και μυστικά είχε σχεδιαστεί ως αντιπερισπασμός. Έτσι οι Οθωμανικές δυνάμεις θα μοιράζονταν μεταξύ Βορρά και Νότου, οπότε ο στόχος του Υψηλάντη για την Κωνσταντινούπολη ίσως να είχε περισσότερες ελπίδες. Όμως η προσπάθεια του Υψηλάντη προδόθηκε και ως το καλοκαίρι του ίδιου έτους ο Ιερός Λόχος, δηλαδή οι στρατιωτικές του δυνάμεις, θα διαλύονταν. Όμως στο Νότο ο αντιπερισπασμός εξελίχθηκε σε κύριο επαναστατικό μέτωπο, εμπνέοντας την εξέγερση σε όλον σχεδόν τον ελλαδικό χώρο. 2 χρόνια αργότερα όμως οι Έλληνες διχάστηκαν. Ξέσπασε εμφύλιος πόλεμος, ο οποίος διήρκησε από το 1823 έως το 1825. Οι κύριοι αντίπαλοι πόλοι ήταν ο Θεόδωρος ο Κολοκοτρώνης, ο Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος και ο Πετρόμπες Μαυρομιχάλης. Τότε οι Έλληνες έλαβαν και τα πρώτα τους δάνεια από το εξωτερικό. Δηλαδή τότε οι Έλληνες, ενώ ήταν ακόμη υποταγμένοι, χρεώθηκαν όχι για να αποκτήσουν την ελευθερία τους, αλλά για να πολεμήσουν μεταξύ τους, ενώ ακόμη ήταν υπόδουλοι. Το 1825, ό,τι είχε αποκτηθεί με πολλούς αγώνες και με ποταμούς αίματος κινδύνευε να χαθεί από την αντεπίθεση των Οθωμανών, οι οποίοι είχαν σχεδόν ολοκληρωτικά υποτάξει οποιαδήποτε ελληνική περιοχή είχε επαναστατήσει. Το 1825 λοιπόν οι εκπρόσωποι των μεγάλων δυνάμεων, δηλαδή της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας και της Ρωσίας, συναντιούνται στην Αγία Πετρούπολη, όπου αποφασίζουν να μεσολαβήσουν στο Σουλτάνο για την ειρήνευση με τους Έλληνες. Αυτοί δεν αποφάσισαν να συζητήσουν το ελληνικό ζήτημα από την καλή τους την καρδιά, αλλά γιατί πλήττονταν τα δικά τους συμφέροντα ή για κάποιους άλλους η ελληνική κρίση ήταν μια ευκαιρία για να ικανοποιήσουν τους δικούς τους απότερους στόχους. Ειδικότερα, η Ρωσία πάντοτε απέβλεπε στην ελεύθερη έξοδό της από τη Μαύρη Θάλασσα στη Μεσόγειο. Επομένως, ο προσετερισμός των Ελλήνων ήταν μια καλή λύση στο πρόβλημά της. Ακολούθως, η Μεγάλη Βρετανία είχε υποστεί μεγάλο πλήγμα στο εμπόριό της από την αναταραχή που επικρατούσε εδώ και μια δεκαετία στην Ανατολική Μεσόγειο και ιδίως στο Αιγαίο, εξαιτίας της δράσης των πειρατών και κυρίως των Ελλήνων πειρατών. Τέλος, η Γαλλία είχε απολέσει τη λάμψη της λόγω των Ναπολεόντιων πολέμων, οπότε το ελληνικό ζήτημα ήταν μια ευκαιρία για το Παρίσι να επαναπροσδιορίσει τις ζώνες επιρροής του στη νοτιοανατολική Ευρώπη. Όπως ήταν αναμενόμενο, ο Σουλτάνος αρνήθηκε κάθε σχετική συζήτηση, διότι ένιωθε πανίσχυρος και οι επαναστατημένοι Έλληνες είχαν πλέον σχεδόν ολοκληρωτικά ιτηθεί. Την ίδια χρονική περίοδο, αν και ήταν αναπάντεχο, οι Έλληνες ζήτησαν την προστασία της Μεγάλης Βρετανίας. Συνέπεια τούτου ήταν η Ρωσία να στραφεί ολοκληρωτικά και απροκάλυπτα προς τους Λάβους της Βαλκανικής, προσπαθώντας να τους προσετεριστεί υπό το πρόσχημα της προστασίας τους από τους αλλόθρησκους Οθωμανούς. Η ελληνική επιλογή ήταν μια αναπάντεχη στάση, διότι αφενός δεν υπήρχε ομοφωνία μεταξύ τους και αφετέρου το πιο αναμενόμενο θα ήταν να ζητήσουν την προστασία της Ρωσίας λόγω του ομόδοξου και της φαινομενικά φιλελληνικής πολιτικής του Τσάρου, αν και στην πράξη κάθε άλλο παρά φιλελληνική ήταν η στάση της Ρωσίας. Στην ουσία, επειδή οι Ρώσοι είχαν συγκρουόμενα συμφέροντα με τους Οθωμανούς, οι Έλληνες λανθασμένα εξέλαβαν τη ρωσική πολιτική σαν φιλελληνική. Το
Το επόμενο έτος, το 1826, υπογράφεται το πρωτόκολλο μεταξύ της Ρωσίας και της Μεγάλης Βρετανίας, στο οποίο για πρώτη φορά γίνεται γραπτός αναφορά για την ίδρυση ενός κράτους υπό την ονομασία Ελλάς. Αυτό το κρατήδιο θα ήταν αυτόνομο, αλλά υποτελές του Σουλτάνου. Δεν καθοριζόταν η εδαφική του επικράτεια, ούτε το είδος του πολιτεύματός του, αλλά ήταν ένα πρώτο βήμα για την αναγνώρισή του. Την άνοιξη του επόμενου έτους, του 1827, η Ελληνική Εθνοσυνέλευση αναθέτει στον πρώην Υπουργό Εξωτερικών της Ρωσίας, τον Ιωάννη Καποδίστρια, τη διακυβέρνηση της Ελλάδος. Το καλοκαίρι του 1827 οι μεγάλες δυνάμεις συνάπτουν τη συνθήκη του Λονδίνου, στην οποία αποφασίζεται μεταξύ άλλων ότι καμία εξ αυτών δεν θα προσετεριστεί μονομερώς στους Έλληνες και πως πρώτη στη μέριμνά τους θα ήταν η ειρήνευση στο Αιγαίο και κατ' επέκταση στην Ανατολική Μεσόγειο, όπου όλα αυτά τα χρόνια το εμπόριο είχε υποστεί τεράστιες ζημιές. Με τη συνθήκη αυτή ουσιαστικά για πρώτη φορά αναγνωρίζεται με απόφαση της διεθνούς κοινότητας η δημιουργία ελληνικού κράτους, έστω και υποτελούς. Ο Σουλτάνος εξακολουθεί να αρνείται κάθε παροχή ανεξαρτησίας στους Έλληνες, οπότε ακολούθησε η ναυμαχία του Ναβαρίνου τον Οκτώβριο. Η ναυμαχία αυτή ξεκίνησε με αφορμή ένα ναυτικό επεισόδιο, όπου στα ανοιχτά της σύγχρονης κομμόπολης της Ιταίας ένα βρετανικό πολεμικό σκάφος ενεπλάκη σε μία σύγκρουση με 6 οθωμανικά πλοία, τα οποία και βύθισε. Τότε ο τουρκογυπτιακός στόλος απέπλευσε από την Πύλο, όπου ελιμενιζόταν για να τιμωρήσει τους Βρετανούς. Όμως με αυτήν του την ενέργεια οι Τουρκοαιγύπτιοι παραβίαζαν τη Βρετανογυπτιακή Συμφωνία περί αναστολής των επιθετικών ενεργειών τους, σύμφωνα με την οποία οι Τουρκοαιγύπτιοι δεν θα προέβαιναν σε καμία επιθετική ενέργεια σε βάρος των Βρετανικών δυνάμεων. Ακολούθως, 2 μόνο βρετανικά σκάφη έτρεψαν σε φυγή την τουρκογυπτιακή ναυτική μοίρα, αναγκάζοντάς την να επιστρέψει πίσω στην Πύλο. Σε αντίπεινα, ο τουρκογυπτιακός στρατός του Ιμπραήμ άρχισε να βιαιοπραγεί σε βάρος του γηγενούς πληθυσμού. Στην περιοχή έπλεαν στόλοι και των 3 μεγάλων δυνάμεων, των οποίων οι επικεφαλείς προσπάθησαν να έρθουν σε επικοινωνία με τον Ιμπραήμ, αλλά εκείνος ήταν άφαντος. 4 μήνες νωρίτερα, τον Αύγουστο, είχε αποβιώσει ο Βρετανός πρωθυπουργός George Canning, αλλά η διαταγή του ήταν σε ισχύ, δίχως να έχει ανακληθεί από τον διάδοχό του, τον Frederick Robinson. «Εάν δεν εισακουστεί ο λόγος σας, χρησιμοποιήστε τα όπλα», είχε διατάξει ο Κάνινγκ τον Βρετανό ναύαρχο Κόδρικτον. Έτσι λοιπόν ο αγγλογαλλικός στόλος εισήλθε στον κόλπο της Πύλου και μία λέμβος με αγγελιοφόρο προσέγγισε την τουρκογυπτιακή πλευρά. Οι τελευταίοι όμως άνοιξαν πυρ και σκότωσαν τον αγγελιοφόρο, οπότε έτσι ξεκίνησε η ναυμαχία. Σε κρίσιμη στιγμή της σύγκρουσης ενεπλάγει και ο ρωσικός στόλος. Έως το απόγευμα της ίδιας ημέρας η ναυμαχία θα έλυγε με συντριπτική ήττα των Τουρκογυπτίων. Οι νεκροί και οι τραυματίες των συμμάχων ανήλθαν στους 650, ενώ μόνο οι νεκροί Τουρκοαιγύπτιοι ξεπέρασαν τους 6.000. Σχεδόν 3 εβδομάδες μετά από την ναυμαχία του Ναβαρίνου, στις 12 Δεκεμβρίου, οι μεγάλες δυνάμεις υπογράφουν το πρωτόκολλο του Λονδίνου. Σε αυτό εγκρίνουν τη στρατιωτική απόφαση γαλλικών δυνάμεων στην Πελοπόννησο για την ολοκληρωτική εκδίωξη των τουρκοαιγυπτιακών δυνάμεων του Ιμπραήμ. Η απάντηση του Σουλτάνου δεν άρχισε να έρθει. Λίγες ημέρες αργότερα μήνυσε στους απανταχού μουσουλμάνους να ενωθούν εναντίον των Δυτικών, καλώντας τους σε έναν ιερό πόλεμο και χαρακτηρίζοντας τους Ευρωπαίους σαν συνεχιστές των Σταυροφόρων. Στις 19 Ιουλίου του 1828 οι μεγάλες δυνάμεις υπογράφουν ένα νέο πρωτόκολλο με το οποίο θέτουν υπό την προστασία τους τα νησιά των Κυκλάδων και την Πελοπόννησο. Μάλιστα σε αυτό ξεκαθαρίζουν στον Σουλτάνο ότι η οποιαδήποτε στρατιωτική επέμβαση σε αυτές τις περιοχές από οθωμανικές δυνάμεις θα εκλαμβανόταν σαν να ήταν απευθείας επιθετική ενέργεια εναντίον των ίδιων των μεγάλων δυνάμεων. Στα τέλη του Αυγούστου αποβιβάζονται οι πρώτες γαλλικές στρατιωτικές δυνάμεις στην Πελοπόννησο. Αυτή η στρατιωτική επιχείρηση έλαβε την ονομασία Εκστρατεία του Μοριά.
Οι γαλλικές δυνάμεις θα παρέμεναν στην Πελοπόννησο έως το 1833. Συνολικά αυτές περιλάμβαναν 3 ταξιαρχίες με περισσότερους από 13.000 στρατιώτες και 1.300 άλογα. Επικεφαλής της εκστρατείας του Μοριά τέθηκε ο στρατάρχης Νικολά Ζωζεφ Μεζόν, και η γαλλική βοήθεια όμως δεν ήταν μόνο στρατιωτική. Το Παρίσι έστειλε τόνους τροφίμων για τους γηγενείς και μεγάλα χρηματικά ποσά για τη συγκρότηση των πρώτων υπηρεσιών της κυβέρνησης του Καποδίστρια. Τέλος, μαζί με όλα τα παραπάνω, στην Πελοπόννησο κατέφθασαν και 19 κορυφαίοι Γάλλοι επιστήμονες μαζί με τις ερευνητικές τους ομάδες. Αρχαιολόγοι, γεωγράφοι, αρχιτέκτονες, γλύπτες, φυσιοδίφες και άλλοι όργωσαν κυριολεκτικά την Πελοπόννησο, θέτοντας τα θεμέλια της αρχαιολογίας, της χαρτογραφίας και των φυσικών επιστημών στον σύγχρονο ελλαδικό χώρο. Συνολικά το γαλλικό κομβόι περιλάμβανε 60 πλοία τα οποία κατέπλευσαν στα δυτικά παράλια της Πελοποννήσου. Τον επόμενο μήνα, το Σεπτέμβριο, οι Βρετανοί ήρθαν σε συμφωνία με τον αντιβασιλέα της Αιγύπτου και πατέρα του Ιμπραήμ, τον Μεχμέτ Αλή. Αυτό συμφώνησε στην αποχώρηση των στρατιωτικών δυνάμεων του Ιμπραήμ από την Πελοπόννησο, υπό τον όρο να μην μεταφερθεί μαζί τους κανένας Έλληνας δούλος ή εχμάλωτος. Έναν μήνα μετά, στις 6 Οκτωβρίου, γαλλικές δυνάμεις πήραν για πρώτη φορά τον έλεγχο ενός οχυρού στην Πελοπόννησο, αυτού της Πύλου. Την επομένη ακολούθησε η Μεθόνη. Τον Νοέμβριο οι μεγάλες δυνάμεις υπογράφουν ένα νέο πρωτόκολλο στο Λονδίνο, σύμφωνα με το οποίο προσδιορίζουν τα πρώτα εδαφικά όρια του αυτόνομου ελληνικού κράτους, στο οποίο περιλαμβανόταν οι Κυκλάδες και η Πελοπόννησος. Τον επόμενο μήνα, το Δεκέμβριο, οι μεγάλες δυνάμεις υπογράφουν ένα νέο πρωτόκολλο, αυτή τη φορά στον Πόρο, όπου αποφασίζουν την εδαφική επέκταση της Ελλάδας, η οποία θα έφτανε μέχρι την νοητή γραμμή Βόλου-Άρτας, περιλαμβάνοντας και την Εύβοια. Η σπουδαιότητα αυτής της διπλωματικής πράξης ήταν ότι για πρώτη φορά αναγνωρίστηκε η πολιτική υπόσταση της Ελλάδας. Την ερχόμενη άνοιξη, το Μάρτιο του 1829, οι μεγάλες δυνάμεις υπογράφουν νέο πρωτόκολλο στο Λονδίνο, με το οποίο προσδιορίζουν με μεγαλύτερη ακρίβεια τα σύνορα του νέου ελληνικού κράτους. Ο Σουλτάνος όμως εξακολουθεί να αρνείται την παραχώρηση αυτονομίας στους Έλληνες που ζούσαν στις εν λόγω περιοχές. Τελικά το φθινόπωρο, και ενώ ο ρωσικός στρατός έφτανε στα περίχωρα της Κωνσταντινούπολης στο πλαίσιο του Ρωσοτουρκικού πολέμου, ο Σουλτάνος αναγκάστηκε να συνθηκολογήσει. Στο πλαίσιο αυτής της συμφωνίας, της περίφημης συνθήκης της Αδριανούπολης, ο Σουλτάνος αναγκάστηκε να αναγνωρίσει τη Σερβία ως ηγεμονία και να αποδεχθεί τους όρους της συνθήκης του Λονδίνου του 1827, δηλαδή περί αυτόνομου αλλά υποτελούς ελληνικού κράτους. Όμως ένας όρος που έθεσαν οι Ρώσοι στη συνθήκη της Αδριανούπολης ήταν αυτός για τον ελεύθερο διάπλου των ρωσικών εμπορικών πλοίων από όλη τη θαλάσσια επικράτεια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αυτός ο όρος ήταν και η αιτία που οι Βρετανοί δεν αναγνώρισαν τη συνθήκη της Αδριανούπολης, επομένως ούτε και την αυτονομία του ελληνικού κράτους. Κατά αυτόν λοιπόν τον τρόπο η Ρωσία παρουσιάστηκε ως η απελευθερώτρια των Ελλήνων. 6 μήνες αργότερα, τον Φεβρουάριο του 1830, υπογράφονται διαδοχικά 3 νέα πρωτόκολλα από τους εκπροσώπους των μεγάλων δυνάμεων στο Λονδίνο. Σε αυτά αντιστοίχως αναγνωρίζεται για πρώτη φορά η ανεξαρτησία της Ελλάδας και προσδιορίζεται ο ανώτατος άρχον της χώρας. Επιπλέον η εδαφική επικράτεια της υπηρετικής χώρας περιορίζεται, μένοντας εκτός συνόρων η Ακαρνανία. Όμως η νησιωτική επικράτεια επεκτείνεται, στην οποία προστίθονται οι βόρειες ποράδες.
Στο πλαίσιο της ισονομίας αναγνωρίζεται η ίση αντιμετώπιση των πολιτών ανεξαρτήτως του θρησκεύματός τους. Τέλος, με το πρωτόκολλο αυτό αποφασίστηκε η αυτονόμηση της Σάμου και η υπαγωγή της Κρήτης στον αντιβασιλέα της Αιγύπτου. Τα παραπάνω πρωτόκολλα δυσαρέστησαν επί προσωπικού τον κυβερνήτη της Ελλάδος Καποδίστρια, διότι ουσιαστικά τον καθαιρούσαν πρόωρα από το αξίωμά του και μάλιστα εν αγνία του. Η Συμφωνία του Καποδίστρια ήταν να κυβερνήσει το υποτελές κράτος της Ελλάδας για μια επταετία. Όμως τώρα, στα μέσα της θητείας του, η Ελλάδα μετατρεπόταν σε ανεξάρτητο κράτος με επικεφαλής έναν ξένον ηγεμόνα, τον Λεοπόλδο του Σάξ-Κόμπουργκ, οπότε ο Καποδίστριας αναγκαστικά καθαιρείτο, δίχως να έχει ολοκληρώσει τον επταετή σχεδιασμό του. Μία ακόμη απόρρεια των παραπάνω πρωτοκόλων ήταν η μεταστροφή του φανατικού αντιπάλου της Ελληνικής Επανάστασης, του Αυστριακού καγκελάριου Μέττερνιχ. Αυτός λοιπόν δήλωσε ότι αφού η Ελλάδα θα καθίσταται ανεξάρτητο κράτος, βασική προϋπόθεση για την επιβίωσή της θα ήταν μία περαιτέρω διευρυμένη εδαφική επικράτεια, διότι η προτινόμενη ήταν πολύ περιορισμένη. Λίγες εβδομάδες αργότερα ο Λεοπόλδος αρνείται τον ελληνικό θρόνο, οπότε οι μεγάλες δυνάμεις υπογράφουν μια νέα σειρά συμφωνιών για την επίλυση του ζητήματος και διαφόρων άλλων λεπτομεριών για τη λειτουργία των πολιτιακών θεσμών του υποσύσταση κράτους. Εν τω μεταξύ, οι αρμόδιοι αξιωματούχοι των μεγάλων δυνάμεων διαπιστώνουν ότι οι χάρτες που χρησιμοποίησαν για τη χάραξη των ελληνικών και τουρκικών συνόρων εμπεριείχαν διάφορα σφάλματα, οπότε έπρεπε εκ νέου να χαραχθούν νέα σύνορα. Αυτό το ζήτημα λύθηκε με τη χάραξη της νοητής γραμμής Βόλου-Άρτας στο νέο πρωτόκολλο του Λονδίνου το Σεπτέμβριο του 1831. Τον επόμενο μήνα δολοφονεί το Καποδίστρια στο Ναύπλιο και το υποσύσταση κράτος έρχεται στα πρόθυρα της διάλυσής του πριν ακόμη αποκτήσει υπόσταση. Κατά τους πρώτους μήνες του 1832 οι μεγάλες δυνάμεις υπογράφουν 4 νέα πρωτόκολλα με τα οποία αποφασίζουν αντιστοίχως τον σεβασμό τους στη νέα εκλεγμένη κυβέρνηση της Ελλάδας, την επιλογή του πρίγκιπα Όθωνα της Βαβαρίας ως την καταλληλότερη για τον ελληνικό θρόνο, τον τρόπο διαδοχής του ελληνικού στέμματος και τέλος την οριστικοποίηση των ελληνοτουρκικών συνόρων. Ακολούθως, τον Μάιο, οι μεγάλες δυνάμεις υπογράφουν τη συνθήκη του Λονδίνου με την οποία αποφασίζουν μεταξύ άλλων να καταστούν οι εγγυήτριες δυνάμεις για την ανεξαρτησία της Ελλάδας. Ωστόσο, ο Σουλτάνος εξακολουθούσε να έχει αντιρρήσεις επί των εδαφικών ορίων της Ελλάδας. Τελικά, η οριστική λύση επί του ζητήματος αυτού δόθηκε με τον διακανονισμό του Καλενταρκιόσκ στις 21 Ιουλίου του 1832.